yeux est lié au vrai sens du politique qu'il faut qu'on retrouve. Il faut que tous prennent bien conscience que tout en abolissant le temps et les distances, la technologie et l'informatique aidant beaucoup, c'est aussi l'apport des réseaux sociaux. La mondialisation ne faisant disparaître ni la pertinence des grandes aires des civilisations, ni la prégnance de l'histoire et de la géopolitique. La mondialisation ne se déroule pas dans un vide politique ou culturel. Les citoyens éveillés savent que tout dépend du fait que l'homme est considéré comme un moyen et non comme une fin. Et quand on parle de l'homme, on parle d'autrui, de cette merveille qui est l'autre, notre semblable, notre confrère. Alors, notre rôle de citoyen est de lui donner de l'espoir. Il faut le rassurer, lui présenter un message positif et notre ardeur à nous battre continuellement. On peut contribuer à lutter contre les risques d'isolationnisme, de protectionnisme, d'instabilité et les injustices qui émergent. On peut favoriser la consolidation du sentiment d'identité et de citoyenneté, d'une cohésion sociale recherchée. Luttons donc avec eux contre un conformisme de mauvais augure dans un monde globalisé où la capacité d'adaptation, l'aptitude à l'innovation, l'esprit à l'initiative sont les clés de la survie. Ξεκινήσαμε λοιπόν το τελευταίο κομμάτι εν είδη συμπεράσματος με μία ερώτηση. Θα δημιουργήσουμε μία νέα κοινωνία, ένα καινούριο κοινωνικό προφίλ ή θα οδηγηθούμε σε μία επανάσταση που δεν μπορεί να αποφευθεί. Αρχίσαμε το δεύτερο αυτό βιβλίο με μια φιλοσοφική ανάλυση που στα μάτια μας είχε μια πολιτική χρειά, όπως είπαμε και στην αρχή, και σας προτείνουμε να ξαναπάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Κάθε τι το καινούριο θα μπορούσε να αποτελέσει ένα ευτυχές γεγονός που θα μείωνε τόσο τις διαστάσεις του χρόνου όσο και τις αποστάσεις. Η τεχνολογία και η информατική βοηθούν πολύ. Αυτό που βιώνουμε καθημερινά με τα κοινωνικά δίκτυα, η παγκοσμιοποίηση αυτή, η τελείως τεχνοκρατική, μπορεί να αποτελέσει και ένα σημείο συνάντησης των πολιτισμών, της ιστορίας, της γεωπολιτικής, έτσι ώστε η παγκοσμιοποίηση να πραγματοποιείται σε ένα διαφορετικό πολιτικό και κοινωνικό επίπεδο. Οι ευαισθητοποιημένοι πολίτες πιστεύουν ότι όλα εξαρτώνται από το γεγονός ότι ο άνθρωπος πρέπει να θεωρηθεί όχι σαν ένα αποτέλεσμα, σαν ένα σκοπό, αλλά σαν το αποτέλεσμα. Κάτω μιλάμε για τον άνθρωπο, μιλάμε για αυτόν τον άλλον, τον έτερο, αυτό το θαύμα που βρίσκεται δίπλα μας, τον όμοιό μας, τον σύντροφό μας, τον συνάνθρωπό μας. Ο ρόλος μας σαν πολίτες είναι να του δώσουμε ελπίδα, γιατί αυτό που λείπει σήμερα είναι η ελπίδα. Να του δώσουμε εκείνη την ελπίδα που να μπορεί να συνεχίσει να μάχεται για αυτά που πιστεύει. Να μπορούμε κι εμείς να μαχόμαστε μαζί του για τους κινδύνους της αποξένωσης, του προστατευτισμού, της απομόνωσης των ανθρώπων, των αδικιών, να ευαισθητοποιηθούμε με εκείνο το αίσθημα της ταυτότητας της κοινωνίας των πολιτών, της κοινωνικής συνοχής, που όλοι αναζητούμε, προκειμένου να μην υπάρχει ένας κακός κονφορμισμός, να μην υπάρχει μια κακή κοινωνική συγκυρία, αλλά αντιθέτως, μέσα από την προοδευτικότητα και την εφηβετικότητα, να οδηγηθούμε σε νέες προκλήσεις. Très récemment, il y a quelques jours, dans ce mois de janvier 2013, Spiros Litsas, qui est professeur des études internationales européennes de l'université, il disait ceci. Il est temps que le système politique européen conçoive que le rôle principal de son existence n'est pas de faire la comptabilité de la vieille Europe, mais que son rôle est plutôt de construire les conditions d'une bonne gouvernance respectueuse des lois et de la prospérité pour tous les citoyens. Γιατί όπως έχουμε ξαναπεί, η πραγματική αξία είναι οι απλοί άνθρωποι που αποτελούν τον πραγματικό πλούτο του κόσμου τούτου και γι' αυτό το λόγο θα πρέπει να επαναπροσδιορίσουμε και να επαναεφεύρουμε ένα σύστημα κοινωνικό και οικονομικό που θα μας βγάλει από την απληστία. Δεν μπορεί να επιθυμούμε την απόλυτη, απλά και μόνο να αυξάνουμε τα υλικά αγαθά. Δεν μπορούμε παρά να δεχτούμε ότι πρέπει να γίνει μια αναδιακατανομή των αγαθών και του πλούτου. Στα μάτια μας τις λέξεις δημοκρατία, αλληλεγγύη, υπευθυνότητα, μάχη κατά του κοινωνικού αποκλεισμού, η ίδρυση ενός νέου κοινωνικονομικού συστήματος, διαγραφή των χρεών, αναζήτηση της ευτυχίας,
δεν μπορούν παρά να αποτελέσουν το μοναδικό τρόπο εξόδου από την κρίση. Οι σημερινοί πολίτες γύρω μας νομίζουν, συνειδητοποιούν, ότι η δύναμη δεν είναι το μόνο πρόβλημα που τους λείπει. Θα πρέπει να εκφράζεται αυτό που ζουν καθημερινά, να μπορούν να συμμετέχουν στην καθημερινότητα και στη λήψη αποφάσεων. Μέσα από την συνεισφορά των κοινωνικών δικτύων, το οποίο δεν πρέπει να το υποτιμούμε σαν γεγονός, εκφράζουμε μία συλλογικότητα, η οποία θα πρέπει να καταγραφεί και να δοθεί ένας μεγαλύτερος ρόλος στην διακίνηση των ιδεών, στην εγκαθίδρυση της ελπίδας και των γεγονότων που πραγματικά θα αλλάξουν τον κόσμο. Πρέπει να αλλάξουμε παράδειγμα. Πρέπει να υπάρξει μια κοινωνική προοδευτικότητα για να αποφύγουμε την επανάσταση, η οποία προετοιμάζεται. Θα πρέπει να είμαστε, να κοφεύουμε, εάν δεν το ακούμε. Λίγος ή πολύ προετοιμάζεται στις καρδιές μας, στο πνεύμα μας, στην αδυναμία να ζήσουμε έντιμα, με τιμιότητα, όπως εμείς τη νιώθουμε μέσα μας. Τα σημερινά κοινωνικοπολιτικά δεδομένα μοιάζουν, προσομοιάζουν, με εκείνα της περίοδου λίγο πριν από τη Γαλλική Επανάσταση του 1789. Κι αν σκεφτούν την εμπειρία του παρελθόντος, πρέπει να δράσουν τώρα. Και αυτό το λέμε περισσότερο προς τους ηγέτες μας, διότι μετά θα είναι αργά. Είμαστε πολύ συνειδητοποιημένοι ότι πρέπει να βρούμε καινούριους τρόπους να παράγουμε, καινούριους τρόπους να καταναλώνουμε, καινούριους τρόπους να διακυβερνούμε εμάς και τους άλλους, καινούριους τρόπους να μοιραζόμαστε. Ένα πραγματικό μοίρασμα του να ζεις και του να αποτελείς μια κοινότητα ανθρώπων, στην Ευρώπη στην παρούσα φάση, οι οποίοι θα αναζητούν την προσωπική τους ευτυχία μέσα από μια πραγματικότητα που θα είναι εξισορροπημένη και φωτισμένη. Έχουμε ξεφύγει, αν μας επιτραπεί αυτή η καθημερινή έκφραση. Και θα αναφέρουμε τα λόγια που επίσης έγραψε ο καθηγητής Σπύρος Γλίτσας τις πρώτες μέρες του Ιανουαρίου, ο οποίος είναι καθηγητής ευρωπαϊκών και διεθνών επιστημών του Πανεπιστημίου της Μακεδονίας. Είναι καιρός το ευρωπαϊκό πολιτικό σύστημα να μην παίζει πλέον το ρόλο του λογιστή της Ευρώπης. Διότι τι κάνουμε, ασχολούμαστε με έναν ισολογισμό από το πρωί μέχρι το βράδυ. Δεν είναι αυτός ο ρόλος τους. Ο ρόλος του, ας μου επιτρέπετε, είναι περισσότερο να διαμορφώσει τις συνθήκες εκείνες μιας καλής παγκόσμιας διακυβέρνησης, η οποία θα σέβεται τους νόμους και την ευημερία όλων των πολιτών. Θα με συγχωρήσετε μια μικρή παρένθεση για αυτούς που δεν μιλούν γαλλικά. Να τελειώσουμε με κάτι θετικό. Νιώθουμε όλοι ότι υπάρχει μια αλλαγή, ότι υπάρχει μια τάση για ένα μικρό βήμα προς το καλύτερο. Και αυτό αποτυπώνεται σε ένα άρθρο του Financial Times στις 14 Ιανουαρίου, το οποίο αναφέρει ότι το 2012 ο μύθος που ήταν πολύ διαχειρίσιμος από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης του περιβόητου του Brexit κατέπεσε. Έτσι το 2013 φαίνεται στα μάτια των ανθρώπων αυτών ότι είναι εκείνη η χρονιά που θα μιλάμε για το που βγαίνει από τη λέξη κρίση και έξοδος, δηλαδή είναι η αρχή για την έξοδο από την κρίση. Είναι ένα πολύ ωραίο λογοπαίγνιο, το οποίο σας το αφήνουμε έτσι να το σκεφτείτε και εμείς θέλουμε πάλι να τονίσουμε ότι για μας η μόνη πιθανότητα να βγούμε από την κρίση είναι να το δούμε μέσα από αυτό οπωσδήποτε την ανθρωπιστική πλευρά που θα πρέπει να πάρει η κοινωνία μας για να γίνει καλύτερη και περισσότερο φωτισμένη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τρόπο που παρακολουθήσατε την διάρκεια αυτή.